στο σχολείο. Είμαι πολύ αγχωμένος. Φύγε από εδώ, θα σε χτυπήσω. Κυρία, με απείλησε. Κι εγώ, τι θες να κάνω? Είσαι καλά? Όχι, με απείλησα. Αν θες να είμαστε φίλοι, ζήτα του συγγνώμη. Συγγνώμη, δεν ήξερα πώς νιώθεις. Είμαστε για πάντα φίλοι. Και έτσι κατάλαβαν την αξία της υπόνοιας και του σεβασμού.